Γεια! Είμαι ο Χάρης. Αν με ξέρεις από το άλλο μου κανάλι, πηγαίνει και πάλι. Αν με ξέρεις στην πραγματικότητα, αυτό είναι λίγο άβολο. Και πάλι όμως μείνε. Σε παρακαλώ. Σε αυτό το κανάλι θα μιλάω για θέματα που έχουν να κάνουν κυρίως με video games που έχουν animations μέσα. Αν δεν σε τραβάει πολύ το content που θα κάνω, απλά περίμενε μέχρι το πρώτο μου κανονικό βίντεο για να το επιβεβαιώσεις αυτό. Αυτό το κάνω απλά για να δω πώς θα πάει. Ήθελα να επεκτείνω το κοινό μου και σε άλλους τομείς όπως το animation ή το commentary. Όπως βλέπετε δεν έχω καθόλου εγγραφές, οπότε αν δουλέψεις αυτό και θέλεις να είσαι στους πρώτους που θα μου κάνουν εγγραφή, ένα κουμπί είναι. Έλα τώρα. Ωραία δεν θα ήταν να το πατήσεις. Εδώ θα κάνω κυρίως rankings και βίντεο που έχουν παρόμοιο format με τα βίντεο του Circle Tunes. Αν σου αρέσουν αυτά τα είδους βίντεο, περίμενε μέχρι τα επόμενα. Επίσης θα ήταν πολύ βοηθητικό αν γράψετε τις δικές σας ιδέες. Αυτό είναι το πρώτο μου βίντεο. Ελπίζω να σκύνεις το ενδιαφέρον και μείνετε συντονισμένοι για μελλοντικά βίντεο. Δεν έχω πολλά πράγματα να πω, οπότε τα μπιφτέκια είναι νόστιμα. Εδώ δίπλα. Μόνο ένα νεκρό φίδι είναι καλό φίδι.